φωτογραφία. Μισό, κάτσε μισό. Και καμένο θέλω να το δω. Η ηλίθεια! Σε καψά. Για λίγο από την Άκη θα σε πάει σε λίγο. Γάμο της μετά θα πάει. Δεν νιώσεις, κάτω εδώ, από εδώ βάλε. Ναι, την προμοχέρα σου να βγάλεις, γιατί φάνηκε το δάχτυλό σου. Δεν το πιστεύω το καταραμένο. Χαμηλή μπαταρία, άδικες. Άντε. Τώρα δεν μπορώ να το βγάλω βίντεο. Ναι, στο διάλογο σήμερα. Θα το ανάψω εγώ. Όχι. Βάλω το εδώ δίπλα. Εδώ μωρέ, να πιάσει. Δεν θα πιάσει, το βάλω ανάμεσα. Δεν το βλέπω να μπαίνει σήμερα. Ναι, όμως αυτό είναι. Ευτυχώς που πήρα και δεύτερο πακέτο. Παίρνει φωτιά το χέρι σου. Δεν μπορεί να το φυσήξει η ηλίθεια. Περίμενε. Να το, πετάει από τα κάτω που έχει νερό. Φωτιά το χέρι. Αλλά όχι πάνω μου. Τι μαλακίες είναι. Αλλά και δεν θα πάει. Κάτσε να το γεμίσω με σπίτι. Ή θα μου παίξει τα νεύρα. Να μου χαμώ. Βάλε 2 τέτοια. Κάτι που το είναι. Ευτυχία, πρέπει να γίνει φωτορεπόρτερ. Έλα το καταραμένο. Άνοιξε. Εδώ, κατέβασε το κάτω. Κι άλλο, γίνα το. Παναγία μου! Βγάλε βίντεο. Κρίμα ρε, και έχω χαμηλή μπαταρία. Εγώ το. Μια εγώ έβγαλα στην αρχή που